Σήμερα θα κάνουμε βίντεο που θα τρώμε φαγητά που αυτά τα φαγητά δεν θα έπρεπε να πολλούνται στα μαγαζιά που τα πουλάνε. Π.χ. αυτά τα noodles τα αγοράσαμε από σουβλατζίδικο. Ναι, αλλά γιατί έχουν τυρί πάνω. Ξέρεις εσύ από αυτά. Τα noodles τα κανονικά έχουν τυρί. Σήμερα δεν βγάζει τίποτα νόημα. Θα βγάλει μετά, λογικά. Πριν φάμε τα noodles, πάμε να ξεκινήσουμε από την αγαπημένη μου την πιτσαρία. Την πιτσαρία το Μανιτάρι στην Άνω Γλυφάδα, που έχω και συναίσθημα εκεί, οπότε θα φάνε αυτοί πιο πολύ να μας πούνε. Τα noodles σε λίγο. Το συνειδητοποιείτε αυτό που σας λέω, ότι πήραμε noodles, ασιατική κουζίνα, σάλτσες και τέτοια από σουβλατζίδικο. Έχω πολύ αγωνία τι ήταν αυτό. Ναι, αλλά γιατί έχει τυρί. Θα μάθεις γιατί έχει τυρί. Για μένα το Μανιτάρι, η πιτσαρία το Μανιτάρι, είναι ότι έχω το ελληνικό για σουβλάκι, έχω το Μανιτάρι για πίτσα. Πρόσφατα που έκανα βίντεο με μια πιτσαρία αλυσίδας, σας έλεγα ότι είναι η καλύτερη πιτσαρία αλυσίδας που έφαγα. Αυτό είναι η καλύτερη πιτσαρία του κόσμου για μένα το Μανιτάρι, και το Μανιτάρι πουλάει και μπέργκερ, και το μπέργκερ δεν το έχω φάει ποτέ. Οπότε μια πιτσαρία που πουλάει και μπέργκερ και πουλάει και σνίτσελ. Το σνίτσελ το έχω φάει, αλλά επειδή μου αρέσει τόσο πολύ θα σας το δείξω τώρα. Υδρώνουμε, πάμε μέσα. Ενημερωτικά τρώω εδώ πέρα από 5 χρονών. Πάμε να φάμε. Η πιτσαρία. Θα μας πεις ενώ τρώμε. Η πιτσαρία είναι από το 1981. Εγώ έχω γεννηθεί το 82. Είναι πριν γεννηθώ κι εγώ. Ναι, πάμε να φάμε. Φέρει το πιτσόνι από εδώ. Λοιπόν, αυτό ήρθαμε πιτσαρία, θα φάμε πίτσα για αρχή. Η σωστή αρχή. Δεν γίνεται να έρθουμε στο Μανιτάρι και να μην πάρουμε μια πίτσα, ό,τι και να πουλάει. Για μένα το Μανιτάρι είναι συναίσθημα. Δηλαδή, ό,τι και να μου πεις, όποια πιτσαρία στον κόσμο και να μου δείξεις, το Μανιτάρι για μένα πάντα θα είναι η καλύτερη πίτσα της Ελλάδος. Για τους βιολόγους το Μανιτάρι είναι μύχτας. Και αυτό που καταφέρεις εδώ πέρα με το Μανιτάρι. Ω μαλάκα, κοίτα εδώ. Κοίτα από κάτω βασικά. Το κάτω, παιδιά, είναι ψημένη στη ταψάκι η πίτσα. Το ταψάκι, το κλασικό, το ωραίο, ρε παιδί. Ναι, το είναι παλιακό. Το παλιακή η πίτσα. Αλλά δεν μπορώ να τη συγκρίνουμε καμία. Και άκου το γύρω-γύρω. Πρόσεξε με, θα φάω και Μανιτάρι και πιπέρι. Παιδιά, όλο το θέμα στο Μανιτάρι, εδώ πέρα την πιτσαρία, είναι αυτό το τραγανό. Σαν τάρτα είναι. Που άκου πως κάνει. Πού είναι το μικρόφωνο. Α, εντάξει. Όχι, ακούστηκε. Το τυράκι που βάζουν πάνω δεν είναι μοτσαρέλα, νομίζω είναι mix gouda, edam, κάτι τέτοιο. Ελαφρούλα η ζύμη. Είναι ό,τι πρέπει, ρε παιδί μου. Δεν την αλλάζω για καμία. Τέλος. Μαλάκα τι μπέργκερ είναι αυτό. Κοίτα, θα μπορούσα να μιλάω για αυτή την πίτσα, για όλες τις πίτσες του μαγαζιού, για ώρες. Άμα κάτσω και υπολογίσω από 5 χρονών που τρώω σε αυτή την πιτσαρία, πόσες φορές έχω πάρει, είναι σίγουρα 1000. Δεν νομίζω ότι είναι κάτω από 1000 φορές που έχω πάρει κύλο το Μανιτάρι. Και κατά την έννοια πιτσαρία είναι μαλάκα που μπαίνεις μέσα στο μαγαζιό, γιατί το παρά στο εξωτερικό, και σου μυρίζει η πιτσαρία η παλιά. Δηλαδή, με καταλαβαίνετε κάποιοι, όσοι είστε 26 και κάτω, 30 και κάτω. Ναι, δεν θα με καταλάβετε αυτή τη μυρωδιά της πιτσαρίας. Είναι η πίτσα που δεν έχεις όρεξη για πίτσα, δεν έχεις όρεξη για φαγητό. Περνάς απ' έξω, μυρίζεις την πίτσα και λες μια πιτσούλα τώρα την έτρωγα. Αυτό. Να σου πω, εγώ το παθαίνω και σπίτι αυτό χωρίς να τη μυρίζω. Και απλά παίρνω στο eFood και παραγγέλνω. Τώρα το σνίτσελ, εγώ τους είπα να μου φέρουν τη σάλτσα χώρια για να χύσετε μαζί μου την ώρα που χύνουμε τη σάλτσα. Τώρα λες πιτσαρία. Κοίτα, σνίτσελ βασικά έχουν πιτσαρίες. Και μπέργκερ έχουν πιτσαρία, αλλά είναι λίγες. Πού έχεις την πιτσαρία να έχεις σνίτσελ? Δούλευα σε πιτσαρία που είχε σε φάση main πια το σνίτσελ, παιδί μου. Εξαρτάται την πιτσαρία. Κάνει τα κράτσα εδώ πέρα. Το μεγαλέτα είναι το κλασικό το σνίτσελ. Η σάλτσα για λακρέμ που βάζουν από πάνω. Έλα, πάρ' το εσύ. Ας το Μανιτάρι πάνω, δεν πεθαίνω πλέον. Αν έχει το Μανιτάρι, και σε έβραζε πιτσαρία Μανιτάρι. Έχουμε το ικάβο απ' έξω, Το έχω περιμένει. τεστάρει πλέον, δεν με πιάνει ενεργεία με το Μανιτάρι. Εγώ επειδή σου λέω για το Μανιτάρι έχω συναισθηματική αξία όπως εγώ το ελληνικό, δύσκολα θα σου πω ότι κάτι μου αρέσει. Το σνίτσελ το έχω φάει πολλές φορές, την πίτσα την έχω φάει εκατομμύρια φορές, το μπέργκερ δεν το έχω φάει ποτέ. Είναι αυτό που περιμένω όταν μου λες θα φας σνίτσελ, χωρίς να έχει κάτι που με ξαφνιάζει. Είναι home σνίτσελ, είναι όπως πρέπει, είναι αυτό που έχω στο μυαλό μου όταν ακούω θα φάω σνίτσελ. Ναι, είναι μαμαδίσικο σνίτσελ. Αυτό. Είναι μαμαδίσικο σνίτσελ, σωστό. Κάτσε να πάρω μια δαγκονιά πίτσα για να χάσω το κράτσα. Το μόνο που δεν καταλαβαίνω είναι η σαλάτα εδώ στο πλάι, ποτέ δεν τις κατάλαβα τις σαλάτες. Λοιπόν, εγώ θέλω λίγο ακόμα πίτσα, συγγνώμη. Και παιδιά και συν ότι τα υλικά στη πίτσα, δεν θυμάμαι πως 9 ευρώ κάνει πίτσα, δεν θυμάμαι. Θα φέρνω κατάλογο. Γιατί ποτέ δεν κοιτάω μέσα, απλά παίρνω. Τα υλικά που θα φας μέσα είναι top. Και δεν το λέω επειδή το αγαπάω το Μανιτάρι. Είναι top τα υλικά. Λοιπόν, το μπέργκερ, πάμε μπέργκερ, μαλά, γιατί το κάνανε θηρίο. Αυτό είναι τώρα το διαφορετικό. Δεν περίμενα να το φάω σε μια πιτσαρία. Ούτε φανφάρες, έχω το τάδε μπριός και να... Εντάξει, όχι ρε, το ωραίο, το σωστό, το παλιακό το ψωμάκι. Σουσαμένιο ψωμάκι, το μπιφτεκάκι είναι μόνο μοσχαρίσιος και εμάς. Και κάνουν και πολύ ωραία μπολονέζα εδώ να ξέρετε. Μακαρόνια, παίρνω πάντα μακαρόνια όταν παραγγείλω σπίτι. Αλλά τώρα λέω πιτσαρία είναι εδώ.
πάρουμε μακαρόνια, το θέμα να πάρουμε το σνίτσελ που δεν παίζει και το μπέργκερ. Λοιπόν, να ξέρετε όταν μπαίνω στο e-food, στα δημοφιλέστερα είναι το μπέργκερ μέσα. Και όμως, πέρα από τις πίτσες και αυτά. Τα πολλά λόγια είναι φτώχεια. Μαλάκα, το κομμάτι που κοίταγα πήρες. Εννοείται. Σε έβλεπα που το. Ποιο είναι το δεύτερο καλύτερο που κοιτάς αυτό? Αυτό. Επειδή σου είπα ψέματα και Επειδή ήταν είπες αυτό. ψέματα, ναι. Λοιπόν, το μπιφτεκάκι είναι έτσι, όχι σμάς, πώς είναι το σμάς το ανάποδο. Ρε φίλε, είναι πολύ ωραίο. Το μπιφτέκι έχει μυρωδικά μέσα. Ναι. Έχει μυρωδικά. Ναι. Είναι ωραίο το Αυτό ψωμάκι. κάνει πιο ωραίο. Το ψωμάκι το συμπληρώνει. Το μπιφτέκι θα έλεγα ότι είναι διασταύρωση του μπιφτεκιού που παίρνει στα μπέργκερ Ναι. και το μπιφτέκι τη μαμά που επειδή έχει και μυρωδικά μέσα και τέτοια που δεν τα έχει. Που άμα στο πω θα μου πει αλλά είναι ωραίο σαν σύνολο. Σαν μπουκιά δηλαδή είναι ολοκληρωμένο. Άμα δεν το συγκρίνεις με μπεργκεράδικα τύπου smash burger και έτσι με τα μπριός και αυτά Άλλο κόνσεπτ. και το συγκρίνεις καθαρά για μπέργκερ που τρως σε πιτσαρία. Και πιτσαρία, ρε. Αυτό είναι όταν και η μάνα έφτιαχνε μπιφτέκια. Αν περισσεύαν και 3 μπιφτέκια, έπαιρνε τέτοια ψωμάκια, ρε παιδί μου, τα κλασικά του μπέργκερ και φτιάχναμε μπεργκεράκια τέτοια. Τι λερωμένος. Γιατί εσύ πώς είσαι, ρε μαλάκα. Περίμενε, μου λέει είμαι λερωμένος και κοίτα πώς είναι αυτός. Και δεν έχω λερωθεί εγώ σήμερα. Αν δεν σας αρέσουν τα smash, τα burger και σας αρέσουν τα κλασικά, το παλιό το concept, το burger, είναι αυτό. Ναι. Ναι, δεν του λείπει ουά. Ξέρεις τι έχει χαβάλε έτσι στη γεύση? Το αυγουλάκι που δεν είναι το. Το τηγανιτό. Ναι, το και είναι και έτσι. βραστό αυγό. Είναι βραστό αυγό και το καταλαβαίνεις. Έχει χαβαλετικό. Είναι ωραίο. Τη φάγαμε την πίτσα, Ακόμα κάνει κράτσα. Είναι επειδή ψήνεται στα ψάκι και το τυράκι που τυράκι, πάει μπράβο, ναι. ξεροψύνεται πάνω στο ταψί. Καλά τα φουσκωμένα ζυμάρια τα Ιταλικά, αλλά το μανιτάρι κάνει καλύτερη πίτσα από όλη την Ιταλία. Τέλος, ρε. Απ' όλα. Ξέρεις τι. Λοιπόν, κλείνουμε. Ότι ήρθαμε σε πιτσαρία. Εγώ δεν μπορώ να έχω άποψη γιατί εγώ το σουλομανιτάρι το έχω εδώ. Μπέργκερ και σνίτσελ, εγώ ξανά τρώγα εδώ. Θα είναι στιγμές, ναι, που θα σου πω θέλω το smash στο μπέργκερ και θέλω να πάω να φάω σε μπεργκεράδικο. Αλλά αυτό μαλαγάνε με πάρε εδώ πέρα και πάρε ένα μπέργκερ. Δεν θα σου πει κανεί τίποτα ποτέ έτσι. Για κανένα λόγο. Το μπέργκερ για αυτό που είναι, για εδώ που κάθεσαι, είναι πάρα πολύ ωραίο. Μου άρεσε. Το μανιτάρι είναι καιρός που θέλω να το κάνω βίντεο. Και ειδικά για την πίτσα. Αλλά τώρα επειδή το κόνσεπτ του βίντεο το σκέφτηκα έτσι. Επόμενο που θα πάμε μου είπατε ότι είναι μια πιτσαρία κοντά στο σπίτι σας που πουλάει και Τυλιχτά. Σουβλάκια. σουβλάκια. Τυλιχτά. Σουβλάκια. Τυλιχτό με Πιτσαρία. σουβλάκι. Τυλιχτό βρεζοντόβολο, τι σοκολατάκια είναι. Πιτσαρία με σουβλάκια. Τυλιχτό με πίτα και σουβλάκι. Τυλιχτά γυρινό. πουλάνε τα ζαχαροπλαστεία. Λοιπόν, δεν έχει τυλιχτά. μικρόφωνο πάνω του, τον γράφουμε πιτσαρία με σουβλάκι. Ναι, αλλά να σου πω, μην έρθετε πολύ εδώ πέρα γιατί κάνω και delivery. Μην έγινα μόρφο σπίτι. Το δεύτερο μαγαζί είναι μαγαζί που ξέρουμε εγώ και ο Χρήστος, γιατί είναι στο Παγκράτη, είναι κοντά μας. Και είναι πιτσαρία η οποία έχει και σουβλάκια. Γιατί όχι. Why not? Ποτέ δεν μπορούσα τα μαγαζιά που πουλάνε τα πάντα στις αρχές. Μαγαζιά μου στέλνουν μαλάκα 10 την εβδομάδα να πάω για βίντεο. Φλούτσου, έλα για βίντεο! Φλούτσου, έλα δοκίμασε! Φλούτσου, φλούτσου, φλούτσου! Πάω ένα κάθε 2 εβδομάδες. Όλα τα άλλα τα κυρώνω. Αλλά μου έχουν στείλει και μαγαζιά που μπαίνω και τα γουγκλάρω που δεν τα ξέρω. Και το ένα μου είχε στείλει που είχε ταμπέλα πάνω και έλεγε πίτσα, μπέργκερ, κλαμπ σάντουιτς, κρέπες, σουβλάκι. Με μεγάλα γράμματα. Και έλεγα μαλάκα χέσε με. Μνημόσυνα. Μνημόσυνα, ναι. Κόλλημα. Θα δούμε, αν μας αρέσει, θα πούμε το όνομα του μαγαζιού. Ξεκινάμε. Είναι πιτσαρία. Ξεκινάμε με τα άσχημα, γιατί πρέπει να τα πούμε και αυτά. Στεγνούλα πίτα. Ναι, και όχι καλή πίτα. Εντάξει. Ναι, μια μέτρια πίτα. Δεν είναι καθόλου καλή πίτα. Πιτσαρία παρόλα αυτά. Πιτσαρία ξαναλέω, έτσι. Ναι, αλλά δες να ρε παιδί, δηλαδή, άκου. Γρατζουνά στα πάντα, μαλάκα. Φοβάμαι, αν μην πάω εδώ πέρα που θα είναι στο μάγουλο, φύγει η πίτα και κοπώ. Μπριζολάκι κομμένο. Μπριζολάκι λαιμού ψημένο στη σχάρα που στο κόβει εκείνη τη στιγμή λογικά. Είναι φρεσκοψημένο. Είναι ψημένο τώρα. Έτσι είναι από πίσω. Για να δω το πίσω. Ναι, εμένα πίσω δεν έχει. Είναι πιο στεγνό και από το πιπί τη τέτοια, πώς τη λέγανε. Το βλέπεις ότι είναι ένα στεγνό πράγμα. Δεν γίνεται να ειδικεύεσαι σε 15 διαφορετικά πράγματα. Τζατζικάκι ωραίο, το κρεατάκι ωραίο. Η ντοματούλα φρεσκοκομμένη φαίνεται. Παραδόλα πρωτιγανισμένη σχετικά καλή ποιότητα. Η πίτα το χαλάει. Το τζατζίκι δεν με τρελαίνει. Είναι ένα έτοιμο τζατζίκι, όχι το καλύτερο που έχω φάει. Όχι ότι είναι κακό τζατζίκι. Η πίτα το χαλάει πάρα πολύ. Δεν ξέρω, Τζουτζούκο μου, εσύ που είσαι στο μαγαζί, δώσε 5 λεπτά παραπάνω. Και πάρει μια άλλη πίτα. Ναι. Το ίδιο κόνσεπτ με καλύτερη πίτα και ελαφρώς λαδωμένη, όχι πολύ. Το ανεβάζει άπειρα. Ωραία φρέσκα κρεμμύδια, όλα τα πάντα είναι ωραία. Και η πατάτα είναι ωραία, έχει μείνει τραγανή, ξέρω εγώ και τέτοια. Το κρέας είναι πολύ ωραίο. Η πίτα γιατί? Πάρε τηλέφωνο Λαμπρίδης Family και πες του μου πω Φλούτσου, θέλω πίτα. Κοίτα εδώ. Εμένα μου αρέσει. Κοίτα, έχω να πω ότι Το Μόνο τρώγα. η πιτούλα με χαλάει. είναι ένα ωραίο σύνολο και να σου πω γιατί είναι ωραίο σύνολο. Γιατί είσαι με παρέα. Είστε 5 άτομα και λέτε τι να πάρουμε. Πίτσα, μεξικάνικο, αντεχέ σου δεν δίνουμε σημασία, σουβλάκια. Αποφασίζετε, παίρνετε πιτσούλα η οποία είναι πολύ τίμια και αυτό που θέλει σουβλάκι από το ίδιο μαγαζί παίρνει και σουβλάκι. Το οποίο είναι τίμιο. Ναι. Δεν είναι 10 στα 10, αλλά είναι ένα τίμιο σουβλάκι. Νομίζω να το πούμε το όνομα του μαγαζιού γιατί μου είπατε οι πίτσες σας αρέσουν από εκεί, έτσι. Είναι πολύ ωραία. Λοιπόν, η πίτσα είναι αυτό που παίρνω εγώ συνέχεια.
αλήθεια, αυτή που είναι η πίτσα θάνατος, που είναι με κρέμα γάλακτος, αυγό, πατάτα τηγανιτή, μπέικον, ζαμπόν. Αυτή να πήραμε. Από αυτήν πήραμε. Ναι. Αλλά δεν είσαι ηλίθιος. Δεν είπαμε να πάρουμε special όπως πήραμε στο άλλο. Όχι, πήραμε- special πήραμε, αλλά είναι η πιτσαρία αυτή που παίρνω εγώ αυτή την πίτσα. Επειδή ο Χρήστος μερικές φορές τα λέει λίγο περίεργα, η πιτσαρία αυτή έχει και διάφορες πολύ περίεργες πίτσες. Με πατάτες τηγανιτές και κρέμες γάλακτος και αυγά μέσα. Η πίτσα που πήραμε σήμερα είναι η πίτσα special. Και η πιτσαρία είναι. Το κορυφαίο στον Άγιο Αρτέμιο, στο Παγκράτη. Παιδιά, έχουμε πάρει και πίτσα όμως από εκεί. Α, ναι. Πήραμε την πίτσα, αλλά παιδί, αυτό. Πρόσεξε, σταματάω, δεν τρώω άλλο, το βλέπεις. Ναι, πήραμε και πίτσα να δοκιμάσουμε και την πίτσα. Μοιάζει πολύ το πάνω της με το μανιτάρι. Βέβαια, η ζύμη δεν είναι στο μανιτάρι. Ναι, Το γύρω-γύρω. δεν κάνει overflow το τυράκι γύρω-γύρω και μ' αρέσει που είσαι κύριο. Πας για το μικρό εσύ. Ναι, ρε, έχω φάει τόσο πολύ πάλι σήμερα που δεν. Πίτσα, κοίτα, ταψιού είναι και αυτή. Ναι, ναι. Και παιδιά, εγώ στο είπα, είμαι προκατελημένος. Πολύ δύσκολα και να βρω κάποιον που να μου αρέσει, θα σου πω ότι είναι πιο ωραίο από το μανιτάρι. Δεν θα πεις ότι είναι πιο ωραία από το μανιτέρι, είμαι σίγουρος. Αλλά είναι μια ωραία πίτσα. Ωραία σάλτσα, μπαμ, γαμό τις σάλτσες. Ούτε πολύ γλυκιά, ούτε πολλά μπαχάρια. Ό,τι πρέπει. Ποιοτικά υλικά, μαλάκα, μπράβο του. Το γύρω-γύρω, συγγνώμη, το μανιτάρι είναι πολύ καλύτερο το γύρω-γύρω. Δεν ξέρω. Κοίτα. Εμένα μου αρέσει αυτό το κρίτσι που είναι χωρίς το τυράκι. Αλλά δεν είναι τραγανό. Το μανιτάρι είναι πιο τράγανο. Αν θες να σπάσει δόντι με το τραγανό, το ξερψημένο το τυρί, πας μανιτάρι. Εδώ πέρα έχει πιο ωραία σάλτσα ντομάτα από το μανιτάρι όμως, νομίζω. Ένα τσακ πιο ωραία, ίσως έχει πιο πολύ σάλτσα και μου γουσκάει πιο πολύ. Αυτό εδώ είναι, ρε παιδί μου. Το κομμάτι που έχω πάρει εγώ έχει και λίγο ξερψημένο τυράκι. Έτυχε να πάρω αυτά, αλλά δεν έχουν και τόσο. Λοιπόν, όχι, είναι μια τίμια πίτσα, την έτρωγα πανεύκολα. Αν έβαζε τυράκι στην μπορντούρα όπως κάνει το μανιτάρι. Στην μπορντούρα, όταν μιλάει με τέτοιες λέξεις. Πάει γι' αυτό. Ναι, θα ήταν γάματα. Στο μαγαζί που πήραμε τα noodles δεν είχε μόνο noodles. Πέρα από τα χιλιάδες διαφορετικά σουβλάκια που έχει, γιατί είναι σουβλατζίδικο, είχε και τάκο. Κοίτα, επειδή είμαι πολύ πεπισμένος ότι δεν θα μ' αρέσουν, δεν θα πούμε το όνομα του μαγαζιού εκτός αν μας αρέσει. Αυτό, μην φάμε καμιά μήνυση, ξέρω εγώ. Μην μας κυνηγάει Εντάξει, κανένα. Ναι, γιατί είπαμε να πούμε την προσωπική μας άποψη, αλλά μην είναι αυτό. Αυτό εδώ είναι τάκο με. Δεν θυμάμαι. Τι είναι αυτό, ρε μαλάκα. Νομίζω ότι έλεγε ότι είναι με γύρο. Ναι, έλεγε με γύρο, αλλά δεν είναι με γύρο. Γύρος Είναι δεν με είναι. ψιλοκομμένο μπριζολάκι φάση. Και έχει τζατζίκι ντόμα. Βασικά είναι ένα σουβλάκι σε τορτίγια. Κοίτα, τώρα να φάω τάκο από σουβλατζίδικο το καταλαβαίνω. Γιατί είναι σαν σουβλάκι άλλη πίτα, ρε παιδί μου. Απλά έχει το όνομα τάκο. Πάρτε εσύ. Να δοκιμάσουμε. Αυτό που έχει λίγα, Α, είναι με τη μαλακή την πίτα. λίγα μπιτζιμπλόνια. Αυτό Φέρω εδώ, δεν φέρω εδώ. Τορτίγια είναι. Πάρ' το άλλο. Λοιπόν, πάμε. Τάκο από σουβλατζίδικο. Νιώθω και λες και μου έχει βάλει χθεσινή γουρνοπούλα. Ναι. Που μου τη ζέστανε, ξέρω ότι την έχουν μαγειρέψει. Όχι ότι είναι κακό αυτό. Αν μου το πούλαγε γουρνοπούλα, τάκο και έτσι, θα το πλήρωνα και πιο ακριβά. Απλά νόμιζα ότι θα έχει γύρο μέσα. Γιατί έλεγε γύρο. Είναι ξαναζεσταμένο δηλαδή. Για τορτίγια με κάτι χοιρινό και σαλατούλα μέσα και τέτοιο, πόσο έκανε 7 ευρώ. Ναι. 2,30 το ένα πες περίπου, ρε παιδί μου. Κοίτα, εμένα μ' αρέσει. Δεν παίρνει δύο σουβλάκια καλύτερα. Ναι. Δεν παίρνει για σουβλάκια, και το παίρνει για το ότι πήρα τάκο, ξέρω εγώ. Το θέμα είναι ότι τα noodles, εγώ εκεί είχα στα noodles. Κοίτα, εμένα δεν με χαλάει γευστικά. Ούτε Κοίτα. ζέστη, ούτε κρύο. Για αυτό που είναι, εντάξει είναι. Αν μου το έφερε στο τραπέζι και το είχα πληρώσει 7 ευρώ, δεν θα του λέγα κάτι. Το μείον του είναι, φαίνεται ότι είναι ξαναζεσταμένο, ρε παιδί μου. Σε μαγειρευτό χοιρινό, αναγκαστικά μια επαναθέρμανση θα Ναι, τη φάει, ρε ρε παιδί παιδί μου. μου. Δεν γίνεται να ψήνει χοιρινό που είναι κάτι κομμάτια τέτοια ή δεν ξέρω τι έψησε ο άνθρωπο και να το πουλά μέσα στην επόμενη μισή ώρα πριν κρυώσει. Θα ήθελα κάτι λίγο πιο που να γλιστράει. Κάτι λίγο στο ξινούλι να έρχεται, κάτι λίγο Κοίτα, να. θα άκουγα λίγο κόλιανδρο μέσα επειδή είναι τάκο, θα τον άκουγα. Ναι, Ναι. μπράβο. Θα άκουγα ένα lime. Ένα να το, lime, να μπράβο. το στύψω για την πουτανιά. Τα Θες- άκουγα. το ξινούλι το θέλει λίγο μέσα. Ναι. Το περιμένω λόγω του τάκο, κατάλαβε. Να. Εγώ το τρώγα. Περιορέξεως κολοκυθόπιτα. Λοιπόν, η στιγμή που όλοι περιμέναμε να φάμε noodles από σουβλατζίδικο. Και να ανακαλύψουμε Εγώ δεν ξέρω αν το περίμενα, είναι η αλήθεια. γιατί έχει τυρί πάνω. Έχει τυρί. Έχει, Κίτρινο τυρί λιωμένο. έχει Κοίτα, η αλήθεια μαλάκα πως- τυρί πάνω στα noodles. Technically- Ούτε καν κεφαλοτήρι. Technically κάτι. είναι μακαρόνια. Ούτε καν κεφαλοτήρι. Δηλαδή, άμα πα εκεί πέρα στο Κινέζο και του πει τι τυρί θα βάζει πάνω, θα σου λέει έστω κεφαλοτήρι. Όχι, βάζει τυρί. Γιατί βάζει ένα κίτρινο που λιώνει και γίνεται μια μάζα. Μαλάκα δεν κολλάει. Οι ασιατικές σάλτσες δεν κολλάνε με το τυρί. Δεν σου λέω όχι. Είναι αλμυρές, είναι Ναι, σόγες, ναι, ναι, είναι ναι. ταιριάκι. Είναι... Βάζει τυρί γιατί βάζει κάτι που λιώνει. Γιώργο, το πιο ασιατικό πράγμα αυτή τη στιγμή που έχω στο χέρι μου είναι το μπαμπού από το Ναι, πυρονάκι. παίζει. Λοιπόν, Παίζει. θα το δοκιμάσουμε. Δεν Αυτά ξέρει, μπορεί να είναι είναι με ωραίο, το- φίλε. Αυτό είναι Περίμενε. το κοτόπουλο και αυτά είναι τα λαχανικά πάρει στο κοτόπουλο. Βέτζι. Λοιπόν, ορίστε, αυτό εδώ είναι noodles με. Δεν ξέρω μόνο. Το μεταξύ τι noodles είναι αυτά, τα χοντρά τα ωραία. Τα ούντον. Ούντον. Α, τα αγαπημένα σου, Γιώργο. Ναι, δεν μου αρέσουν καθόλου τα ούντον. Δεν θα προσπαθήσω να μην επηρεαστώ. Okay. Ξεκινάμε με το ότι δεν είναι noodles. Δεν είναι μηδέν ασιατική γεύση, δεν μου βγήκε μέσα στο στόμα. Πες το κάπως αλλιώς και θα σου πω ναι. Είναι λες και έχει σάλτσα καρμπονάρας. Ναι, ναι, Το βλέπεις. Κάτι άλλο έχουν παίξει εδώ πέρα. Και κάτω μέσα, άμα το δεις, έχει σαλτσούλα μπόλικη. Δεν ξέρω,
Μαλάκα, Είναι πηχτή η σάλτσα, δεν είναι όπως έχει συνηθίσει τα noodles. προσπαθώ να καταλάβω πώς το έχουν φτιάξει. Περίμενε. Μην το κρίνεις σαν ασιατική κουζίνα, μην το κρίνεις σαν ιταλική, κρίνε το σαν αυτό που είναι. Έχουν πάρει το λέει ασιατικά noodles. και καλά noodles με μια Τίποτα. ιταλοφέρνη σάλτσα. Αυτό εδώ με το κοτόπουλο, αν το είχαν με σπαγκέτι, θα ήταν πολύ καλύτερο. Εμένα μου αρέσει και το χοντρό. Λοιπόν, δεν το περίμενα να φάω noodles από σουβλατζίδικο και να μην το συχαίνομαι. Δεν είναι σε καμία περίπτωση, αν έχετε στο μυαλό σας ότι θα φάω κάτι ασιατικές γεύσεις, κινέζικο, ξινά, ιαπωνέζικο, τέτοια. οτιδήποτε. Καμία σχέση. Ποτέ. Αν έχετε στο μυαλό σου ότι θα είναι κάτι που επειδή είναι ζυμαρικό και το νούντλ, ότι θα είναι κάτι με σάλτς που έχουμε συνηθίσει στην Ιταλική κουζίνα, καμία σχέση. Δεν ξέρω τι είναι αυτό. Δεν Είναι μπορώ να ένα mix. καταλάβω. Δεν μπορώ να καταλάβω τι σάλτσα είναι αυτό που έχει μέσα. Όσο τρώω, τόσο γυρνάει η άποψή μου, γιατί είναι πολύ μαλακό το ζυμαρικό αυτό τέλος πάντων. Τι είναι όμως ρε μαλάκα, δεν μπορώ να καταλάβω τι είναι. Τι σάλτσα έχουν βάλει εδώ μέσα μαλάκα. Το μόνο που μπορεί να νιώσω να έχουν κάνει μίξη κάποια σάλτσα έτοιμη φάση Asian style με κρέμα γάλακτος. Μόνο έτσι μπορώ να σου περιγράψω. Κρεμούλα πρέπει να βγάζει, ψιλοβγάζει κρέμα. Αυτό είναι. Κάτι γαλακτοκομικό στάνταρ το έχει μέσα. Ναι, άρα δεν μου βγάζει τίποτα σε ασιατικό. Αυτό είναι το πρόβλημα. Δεν είναι ασιατικό καθόλου. Δεν τίποτα ασιατικό. Καθόλου. Θα μηδέν. πρέπει να το παιδέψω πάρα πολύ εδώ μέσα. Το Αν τρώγατε. μου, αν μου έβαζε σπαγκέτι και μου το έλεγε με κοτόπουλο αλλά κρέμ, θα ήταν πολύ πιο κοντά. Ναι, βασικά φέρνει πολύ σε κάτι άλλα κρέμ. Ναι, δηλαδή και το κοτοπουλάκι, σαν κοτοπουλάκι είναι ωραίο, ζουρμπερούλι, μαλακούλι, δεν είναι κακό. Ναι, δεν ξέρω μαλάκα, δεν το περίμενα. Εγώ το περίμενα. σκέφτηκα και έλεγε σουβλατζίδικο που πουλάει και noodles και έλεγα στο μυαλό μου γάμισέ με. Καταρχάς, εγώ το σκέφτομαι και σαν μάγειρας. Να δούλευα σε σουβλατζίδικο. Σουβλατζίδικο μάγειρας. Και να μου έλεγε το αφεντικό φιλαράκι θα πουλάς και noodles και τάκος. Θα του λέγα ρε φίλε, για σουβλατζίδι με πήρες. Δηλαδή σκέφτομαι και τον υπάλληλο μέσα. Δηλαδή, κάνει 2 με γύρο και μετά κάνει μια noodles. Κάτι πάει λάθος. Τρώγεται, αλλά δεν είναι αυτό που λέει. Ναι, αν θες noodles, δεν θα πάρεις αυτό. Αν το φας όμως αυτό μία φορά, παίζει να το γουστάρεις τόσο πολύ που να παραγγέλνεις. Ναι. Λοιπόν, ξέρεις τι είναι ακριβώς. Είναι 1 η ώρα το βράδυ, πεινάς, ανοίγεις το ντουλάπι και το ψυγείο, ό,τι έχεις μέσα. Έχεις ένα πακέτο noodles, έχεις μισή κρέμα γάλακτος, Ναι. έχεις μια σαλτσούλα τάτα, τα πετάς όλα μαζί και λες: Ωρε φίλε, ωραίο βγήκε αυτό. Και το πάρεις και το βάζεις στο μαγαζί σου δίπλα στα σουβλάκια. Αυτό είναι. Εντελώς. Ναι, κοίτα, κακό δεν είναι. Να πούμε και το όνομα του μαγαζιού. Γιατί... Ρε φίλε, επειδή ήμασταν προκατηλημένοι ότι παίζει να είναι απαράδεκτο, δεν είναι απαράδεκτο. Ναι, δεν είναι απαράδεκτο, παιδιά. Δεν είναι noodles. Αλλά να το πούμε το δεν- όνομα του μαγαζιού ή όχι. Ναι, να το πούμε. Πες το, πες το, Αξίζει, πες το. Γιατί είναι ωραίο. Άλλο που δεν είναι η φιλοσοφία. Τουλάχιστον μια φορά να το Καθένα. δοκιμάσεις, αξίζει. Εγώ πιστεύω ότι αξίζει μια φορά να το Ναι. δοκιμάσεις. Ναι. Λοιπόν, το μαγαζί το λέγανε Καλυπίτα και ήταν στη λεωφόρο Αμφιθέας. Παλαιοφάλιρο. Δεν έχουμε φάει σουβλάκια από εκεί, δεν έχουμε φάει καλαμάκια, δεν έχω ιδέα για τα υπόλοιπα προϊόντα Απλά του. μα τράβηξε αυτό το κόνσεπτ. Εγώ απλά πήγα και έψαξα μαγαζιά τα οποία πουλάνε κάτι που δεν θα έπρεπε να πουλάνε. Σε εισαγωγικά δεν θα έπρεπε να πουλάνε, έτσι. Και θέλω κι εσείς να κάτσετε και να μου γράψετε όσα μαγαζιά ξέρετε που πουλάνε κάτι που δεν θα έπρεπε να το πουλάνε, αλλά το κάνουν γαμάτο. Δηλαδή η τάδε πιτσαρία, ξέρω εγώ, πουλάει και αυτή noodles. Ή το τάδε σουβλατζίδικο έχει το πιο γαμάτο μπέργκερ του κόσμου. Ό,τι σας έρθει, γράφτε το. Αυτό. Ναι. Να. Αυτά φυλάκι. Α, κοίτα ουρανό. Νομίζω. Ω, μαλάκα, ο ουρανός γαμάει. Έχουμε ωραίο. Τι έγινε, ρε. Ωραίο by the way. εδώ. Νομίζω σήμερα πήγε πολύ διαφορετικά από ό,τι περίμενα από αυτό το βίντεο. Εγώ περίμενα σε αυτό το βίντεο να κράξω. Αυτό πολύ καλύτερα από ό,τι περιμέναμε. Μα και αυτό ξεκινήσαμε με κόνσεπτ noodles από σουβλατζίδικο και μπέργκερ από πιτσαρία. Και λέω τώρα Και θα είναι. σουβλάκια από πιτσαρία, μαλάκα. Φωτιά θα είναι το σημερινό το βίντεο, θα πάω για σόδες μετά. Αλλά ήταν όλος παραδόξος, το στομάχι μου δεν διαμαρτύρεται και ήταν όλα τουλάχιστον νόστιμα. Εμένα το στομάχι μου δεν διαμαρτύρεται επειδή έφαγα πολύ. Αλλά στο κάτι ότι με πείραξε, κανένα πρόβλημα. Τίποτα. Όχι, όλα ήταν μετρημένα, ό,τι πρέπει, όσο πρέπει. Ναι, όχι. Καλό ήταν. Ναι, δεν το περίμενα με τίποτα αυτό το βίντεο σήμερα, παιδιά. Αυτά είναι, δεν ξέρω. Γράψτε μας πραγματικά άλλα μαγαζιά ναι. και Ναι. πολύ κουλές τέτοιες. Και δεν εννοώ με πες το. τα ψαροταβέρνα που έχει και μοσχαρίσια. Όλες οι ψαροταβέρνες έχουν και μοσχαρίσια. Γράψτε μας ό,τι πιο περίεργο υπάρχει για να πάμε. Και αν θέλει να έρθει και κανένας από εσάς μαζί μας, γράφτε μου. Αλήθεια. Φιλάκια. Αυτά φυλάκια. Το είπαμε και πριν φυλάκια, αλλά κάνουμε δεύτερο κλείσιμο. Αυτά, φιλάκια. Δεν πειράζει. Γεια.